Είχε γενέθλια ο Απόστολος Ρουβάς χθες. Ωραία, χρόνια του πολλά. Χρόνια του πολλά, να ζήσει, να είναι ευτυχισμένος. Οι φίλοι του, η οικογένειά του και η σύντροφός του του ετοίμασαν ένα πάρτι έκπληξη. Μπήκε αυτός μέσα λοιπόν χωρίς να ξέρει τίποτα, του είχαν την τούρτα, έζησε τα κεράκια, του ευχήθηκαν όλοι και εκείνη τη στιγμή πήγε στη σύντροφό του αφού του ευχήθηκαν λοιπόν και την φίλησε. Κάνει και μια χαρακτηριστική κίνηση που τη φυλάει στην κοιλιά. Πάμε να δούμε τι συνέβη και θα σας πω εγώ μετά όλο το ρεπορτάζ. Παρακαλώ. Και όλοι να λένε να ένα σοβό. Ευχή! Ευχή δεν. Να το χαίρεστε κύριε Κώστα μου. Να σε καλά, να σε καλά. Σε έλα φυλάκι, φυλάκι στη γυναίκα σου πρώτα. Χρόνια σου πολλά. Αυτή τα έκανε όλα. Έλα μωρέ. Άλλο ένα δεν το γράψαμε. Παιδιά, τι ευχάριστο που είναι αν όντως ισχύει αυτό. Να δώσουμε τις ευχές. Είναι... Παιδιά, εγώ αυτό καταλαβαίνω από αυτό που είδα. Ένα φιλί στην κυλίτσα της συντρόφου σου, της Φανής Γαβρίδου, εν προκειμένη περίπτωση. Ναι. Νομίζω ότι κάτι μπορεί να συμβαίνει. Ναι, ωστόσο, φαντάζομαι ότι δεν το επιβεβαιώνει. Θα σας πω, υπάρχει τι, το ρεπορτάζ. Αρχικά θέλω να ξεκινήσουμε από το ότι κάποια στιγμή αναφέρθηκε και είπε πήγαινε να δώσει ένα φυλάκι στη γυναίκα σου. Ναι, ωστόσο αυτό, ναι. Ξαναλέω, δεν λέει και τίποτα. Γιατί και άλλοι άνθρωποι είναι σε σχέση πολλά χρόνια. Δηλαδή, και εγώ όταν ήμουν σε σχέση, κάποιο από την παρέα θα έλεγε που είναι η γυναίκα σου. Χωρίς να ήμουν γυναίκα. Από την άλλη, μπορεί να λέει και πολλά και μπορεί τα παιδιά φυσικά να έχουν προχωρήσει σε κάτι το οποίο εμείς δεν ξέρουμε. Μπορεί να έχουν κάνει ένα πολιτικό γάμο, ένα πολιτικό γάμο που δεν μάθαμε. Έτσι. Λέμε τώρα. Από την άλλη, λοιπόν, ο Λευτέρης Βουτσάς, ο συνεργάτης μας, επικοινώνησε με τον Απόστολο Ρουβά. Είναι θρασίτατο. Τον πήρε και τον βέβαια. Ο Απόστολος ήταν ευδιάθετος, ναι. Ήταν πάρα πολύ χαρούμενος, ευγενέστατος. Δεν θέλησε ούτε να διαψεύσει, αλλά ούτε να επιβεβαιώσει κάτι για το συγκεκριμένο συμβάν εδώ που είδαμε. Γιατί αν ισχύει, μπορεί να είναι πολύ αρχή, οπότε να θέλουν να το προστατεύσουν. Και αν δεν ισχύει ή μπορεί να είναι μια ευχή του, δεν θέλουν να το ματιάσουν. Από την άλλη, όμως, επειδή μίλησαν έτσι, κάποια ρώτησα με τον Λευτέρη Βουτσά, τα είπανε. Του είπε: μπορείτε να μεταφέρετε. Καφεδάκι, τηλεφωνικό. Φυσικά. Μπορείτε να μεταφέρετε, του είπε την πληροφορία έτσι ακριβώς όπως την είδατε. Ακριβώς. Σωστό. Εντάξει. Εμένα σας πλύνει σαφώς, παιδιά. Εγώ καταλαβαίνω ότι μάλλον ισχύει και μακάρι, γιατί είναι πολύ ωραίο αυτό που είδαμε. Το βλέπω και από τις αντιδράσεις του κόσμου. Μακάρι να ισχύει, εννοείται. Γιατί, εντάξει, τη Φανή δεν τη γνωρίζω και φαντάζομαι ότι κάποια στιγμή ελπίζω να τη γνωρίσω, γιατί τον Απόστολο, όπως και τους, τη Φιλίνα που τραβάει το βίντεο, που είναι η καλύτερη του φίλη και τη λατρεύω, είναι άνθρωποι που και τους αγαπάω και έχουμε ζήσει την πρώτη μας χρονιά εδώ όλοι μαζί και τα παιδιά, όλοι μας. Ξεχνιούνται αυτά. Ακριβώς. Οπότε είναι ένας άνθρωπος που αγαπάμε, που έχουμε δεθεί, που έχουμε γελάσει, τα έχουμε κάνει όλα. Και νομίζω ότι θα είναι πολύ ωραίο νέο αυτό. Και εγώ ακόμα και θυμάμαι. Και του αξίζουν τα καλύτερα, γιατί είναι ένα σπάνιο διακριτικό, πολύ διακριτικό παιδί. Και εγώ τώρα που το ανέφερε, θυμάμαι ότι είχα κάνει την πρώτη του συνέντευξη τότε για το, μπράβο, περιοδικό. Θυμάσαι, για την πρώτη φωτογράφηση για το περιοδικό Hello. Και ήταν πραγματικά τόσο συναισθαλμένο και καλό παιδί. Που φαντάζομαι ότι είναι ακόμα, εννοείται. Να συμβούν τα καλύτερα. τα καλύτερα σε όλους και σε όλους. Τις ευχές μας να είναι καλά, οι δυο τους, οι τρεις τους. Όλα τα καλά. Όλοι.